Αν λοιπόν επιλεγείς για να πας στη Βιέννη, ποιο μήνυμα θα ήθελες να μεταφέρεις στο ευρωπαϊκό κοινό? Το μήνυμα είναι το εξής. Μπορούν να βρεθούν 15.000 κλειστές πόρτες, αλλά μία χρειάζεσαι για να διαβείς ή για να περάσεις στο στάδιο της ζωής που θέλεις. Δηλαδή, ουσιαστικά δεν χρειάζεται πολλές πόρτες. Μία είναι. Οπότε, όσες φορές και αν ακούσεις το όχι, πρέπει να περιμένεις για το ένα ναι, γιατί εκεί αλλάζει όλη σου στιγμή και όλη σου η ζωή. Άρα, δεν πρέπει να σταματάμε ποτέ. Αυτό είναι το μήνυμα. Σήμερα στην κάμερα του Infegris φιλοξενούμε την Ναυσικά, η καλλιτέχνη που γνωρίσαμε από μικρή με το Κάνω Όνειρα και που πλέον επιστρέφει με όριμη διεθνή καλλιτεχνική ταυτότητα. Μετά τη συμμετοχή της στον ελληνικό τελικό της Eurovision 2025, καταθέτει ξανά υποψηφιότητα για το 2026 αυτή τη φορά και έχει πολλά να μας πει για το ταξίδι της, τις εμπειρίες της στο εξωτερικό και το όνειρό της να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στη σκηνή της Eurovision. Γεια σου Ναυσικά, τι κάνεις? Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Εμείς ευχαριστούμε. Λοιπόν, μετά από τόσα χρόνια στο εξωτερικό, ήταν αυτό που σε όθησε να επιστρέψεις πιο ενεργά στη μουσική σκηνή της Ελλάδας? Η αλήθεια είναι η οικογένειά μου. Η οικογένειά μου ήταν ο κύριος λόγος που ήθελα να επιστρέψω. Σε συνδυασμό με τον COVID, είχε γίνει έτσι μια φάση. Είχαν κλείσει τα θέατρα στο οποίο εγώ εργαζόμουν στο Broadway. Η μητέρα μου και ο πατέρας μου ήταν στην Κρήτη, όπως πάντα, και μου λέγανε Ναυσικά, περνάνε τα χρόνια, δεν θα σε χαρούμε καθόλου. Τώρα που είναι ο COVID, έλα εδώ στην Ελλάδα να δούμε τι μπορείς να κάνεις και εδώ. Και η σκιά του γύρισε έτσι. Και μετά παρέμεινα. Λοιπόν, πώς νιώθεις που το κοινό εξακολουθεί να σε συνδέει με το Κάνω Όνειρα? Το κουβαλάς ως δύναμη ή ως μια πρόκληση? Κουβαλάω ως δύναμη σίγουρα. Γιατί είναι ένα καταπληκτικό τραγούδι, γραμμένο από τον Γιώργο Κουρτοφάνος, το οποίο καταρχήν μιλάει για όνειρα. Δηλαδή, ονειρεύομαι. Και αυτό είναι πολύ τιμή κάποιου να τον συνδυάζεις με αυτό, γιατί δεν είναι τίποτα ούτε προσωπικό, ούτε ερωτικό, ούτε πολιτικό. Είναι απλά ένα ωραίο ανθρώπινο χαρακτηριστικό. Μα τα όνειρα είναι αυτά που αποτελούν κινητήριο δύναμη για να προοδεύσουμε ως άνθρωποι. Εν τούτης υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που μας πάνε λίγο πίσω ως ανθρωπότητα. Έχεις μιλήσει για το bullying που αντιμετώπισες σε μικρή ηλικία λόγω της επιτυχίας σου. Πώς επηρέασε τον τρόπο που αντιλαμβάνεσαι τη δημοσιότητα? Στην αρχή με φόβιζε πολύ η δημοσιότητα. Ακόμα με φοβίζει. Γιατί εκτίθεσαι. Και όταν εκτίθεσαι σημαίνει ότι μπορείς να γίνεσαι στόχος για ανθρώπους που δεν είναι καλοπροαίρετοι. Και επειδή συμβαίνει αυτό, πολλοί βρίσκουν και εύκολο ότι αφού εκτίθεται και αφού διάλεξε αυτό το επάγγελμα, που πραγματικά δεν το διάλεξε, με διάλεξε το επάγγελμα αυτό. Γίνεσαι πολύ εύκολα ο στόχος, όπως είπα. Και αυτό είναι το διδακτή που πρέπει να είσαι πολύ δυνατός και προετοιμασμένος να αντιμετωπίσεις όχι μόνο τα θετικά που θα έρθουν σίγουρα, αλλά και τα αρνητικά. Νομίζω ότι και τα μαθήματα που πήρες, τα μαθήματα εντός εισαγωγικών που πήρες από την Αμερική, είναι πολύ σημαντικά σε ό,τι αφορά αυτό το κομμάτι. Αλλά πώς έχει διαμορφωθεί η μουσική σου ταυτότητα από τις εμπειρίες σου αυτές τις είπα και στο θέατρο? Όταν ήμουν στην Αμερική, το πρώτο πράγμα που κατάλαβα είναι ότι μόνος σου δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Ισχύει. Χρειάζεσαι ένα ολόκληρο group of people που θα σε βοηθάνε. Δηλαδή σε όλα. Ακόμα και στο ντύσιμο, ακόμα και στο τι θα πεις, ακόμα και στο να σε βοηθήσουν να σου φέρουν ένα ποτήρι νερό όταν εσύ έχεις ξεχαστεί και έχεις meetings και το ένα και το άλλο. Είναι μια ομαδική δουλειά αυτή η δουλειά. Και αν δεν μπορείς να συνυπάρχεις και να συμμορφώνεσαι με άλλους ανθρώπους, δυστυχώς δεν θα μπορείς να κάνεις τίποτα. Αυτό κατάλαβα και αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα από την Αμερική. Οπότε είναι αυτά τα στοιχεία τα οποία ουσιαστικά προσαρμόζεις στο σήμερα. Ακριβώς. Για να μπορέσεις να εξελίξεις την καλλιτεχνική σου πορεία. Ναι, και κυρίως να είσαι καλός άνθρωπος, έτσι. Δηλαδή, αν είσαι καλός άνθρωπος, σου έρχονται και οι άνθρωποι να σε βοηθήσουν στην τελική. Εννοείται. Δίνεις αγάπη, παίρνεις αγάπη. Αυτό είναι το μότο. Ποιοι είναι οι βασικοί καλλιτεχνικοί σου στόχοι για τα επόμενα χρόνια? Θα ήθελα να με ξέρει η Ελλάδα και να με αγκαλιάσει ως το παιδί τους η φωνή της Ελλάδος. Αυτό θα ήθελα. Δηλαδή να συνδέουν εμένα ως η φωνή. Τέλος. Δηλαδή δεν θέλω κάτι άλλο. Δεν με ενδιαφέρει ούτε
το στυλ μου να είναι το επίκεντρο, ούτε η προσωπικότητά μου. Με ενδιαφέρει η φωνή να είναι αυτό που έχω δουλέψει τόσα χρόνια και που έχω προσπαθήσει να με γνωρίζει ο κόσμος για αυτό. Αυτό θέλω να καταφέρω. Το προσπάθησες πέρυσι για να σε μάθει περισσότερο το ευρύ κοινό. Ναι. Τι σε ενθάρρυνε να υποβάλεις ξανά συμμετοχή για τη Eurovision του 2026 μετά την περσινή σου εμπειρία? Η περσινή εμπειρία ήταν ένα eye-opening experience. Το λέω και λίγο στα αγγλικά, συγγνώμη. Είμαστε international εδώ. Εξάλλου, INFE σημαίνει International Network of Fan Clubs of Eurovision. Great, so we can do the whole interview in English. Γιατί όχι. Λοιπόν, κοίτα, το περσινό με έκανε να θέλω ακόμα πιο πολύ να βάλω συμμετοχή. Γιατί πιστεύω ότι αδικήθηκε το κομμάτι και η όλη φάση, παιδί μου. Θεωρώ ότι αδικήθηκε με την έννοια ότι δεν δόθηκε αρκετή προσοχή στο τι ήθελα να επικοινωνήσω στον κόσμο. Και επειδή έχω ξανά αυτή την ευκαιρία, θα την πάρω. Οπότε θεωρείς κάπως ότι όλο αυτό ήταν ένα σημαντικό μάθημα που σου έδωσε ο Εθνικός Τελικός του 2025, ή υπήρχε και κάποιο άλλο μάθημα το οποίο λες, «ΟΚ, θα το περάσω, δεν θα το περάσω, θα πρέπει να το ξαναδώσω»? Νομίζω ότι δεν έδωσα πραγματικά το πιο relaxed και καλό μου εαυτό, γιατί ήμουν πάρα πολύ πιεσμένη. Και επειδή φέτος θα είμαι πιο χαλαρή από μόνη μου, δηλαδή θα πιέσω τον εαυτό μου να είμαι πιο χαλαρή, αν μου δοθεί ευκαιρία ξανά, θα είμαι πολύ πιο έτοιμη να δώσω το καλύτερο μου εαυτό. Στο ευχόμαστε. Περνώντας από το 25 στο 26, μπορείς να μας μιλήσεις για τη δημιουργία του φετινού σου τραγουδιού? Ποια συναισθήματα ή εμπειρίες το διαμόρφωσαν? Ό,τι μπορείς να μας πεις φυσικά. Δεν μπορώ να πω πολλά για το τραγούδι. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να είναι και λίγο surprise. Αλλά το έχουμε φτιάξει από πέρυσι. Με τον Δημήτρη τον Κουμπί ξανά, που δώσαμε και πέρυσι συμμετοχή. Αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε βάλει και έναν Αμερικάνο συνεργάτη μου, τον οποίο τον εκτιμώ πάρα πολύ και μας έχει βοηθήσει και αρκετά με το τραγούδι. Και πιστεύω ότι είναι πιο ολοκληρωμένο. Δεν είναι πλέον ένα απλό demo. Είναι πιο ολοκληρωμένο αυτό που έχουμε καταθέσει. Θα το έχεις ήδη σκεφτεί, ας πούμε, και κάπως πώς θα μπορούσε να στηθεί σκηνικά ένα δικό σου performance στη σκηνή της Eurovision, παράδειγμα, αν επιλεγείς? Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Guilty as charged. Guilty as charged. Δεν το έχω σκεφτεί καθόλου. Θέλω απλά να περιμένω, δηλαδή να εξελιχθούν τα πράγματα, να δούμε αν περνάμε, και αν περνάμε, παιδιά, σε μία μέρα, θα το έχω κάνει εγώ. Οπότε take it with the flow. Go. Ωραία. Θεωρείς ότι η διεθνής καλλιτεχνική σου εμπειρία σου δίνει πλεονέκτημα απέναντι στις απαιτήσεις μιας τέτοιας σκηνής? Σίγουρα, ναι, γιατί είναι κάτι που δεν έχει αυτοπεποίθηση και όσο πιο πολλές φορές κάνεις κάτι, τόσο πιο πολλές είναι η εμπειρία σου, άρα πιο πολύ αυτοπεποίθηση. Ποια ελληνικά στοιχεία θα ήθελες να ενσωματώσεις σε μια ενδεχόμενη σκηνική παρουσία ή στο μήνυμα του τραγουδιού σου? Το ελληνικό στοιχείο είναι καταρχήν ότι είμαι Ελληνίδα. Το βασικότερο. Πάμε από τα βασικά. Έχουμε ένα ελληνικό στοιχείο ήδη. Ελληνικότατο όνομα. Ναυσικά. Ελληνικότατο και αρχαίο. Από τη γιαγιά μου. Να είναι καλά η γιαγιά. Είναι ναυσικά. Φυσικά την μοντέρνη δουλειά και το δίκτυο. Είπα τα 50 λοιπόν. Έχω δει αυτό το έργο πάνω από 50 χρόνια. Όλοι μας. Λοιπόν, η γιαγιά μου η καλή που μας λέει από ψηλά μου έδωσε αυτό το όνομα. Και πιστεύω ότι αυτό από μόνο του είναι ένα πολύ ελληνικό στοιχείο. Όλοι με το που δουν το ναυσικά θα πούνε τι είναι αυτό, δεν το έχω ξανακούσει. Θα ψάξουν την ιστορία του Οδυσσέα. Μας το έχω σκεφτεί. Έτσι, ωραία. Υπάρχει και στα Ιταλικά το Νόζικα. Ακριβώς. Και το κυριότερο είναι ότι φέτος στα ελληνικά θα είναι το τραγούδι. Τέλειο. Και έχω βάλει και το instrument. Τέλεια. Υπάρχει κάποια συμμετοχή της Eurovision που σε έχει επηρεάσει ιδιαίτερα ή σε έχει εμπνεύσει? Αυτό θα έλεγα πως όχι. Γιατί όλα τα χρόνια του Eurovision είναι κάτι επίκαιρο που κερδίζει. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή είναι που δίνει αυτό το κάτι και κερδίζει ένα τραγούδι. Ωραία. Νομίζω ότι δεν κρατιέται στα μετέπειτα χρόνια αυτό το κάτι. Δηλαδή κάθε χρόνο θέλει να πιάσεις τον παλμό
του κόσμου εκείνη τη στιγμή για να κερδίσει κάτι. Και όπως βλέπουμε κάθε χρόνο στη Eurovision, κάτι άλλο είναι που βγαίνει. Κάτι άλλο τελείως. Δεν υπάρχει κάποιο μοτίβο. Το είναι και το μεγάλο ατού του διαγωνισμού αυτού εδώ και 70 χρόνια. Ακριβώς. Γιατί όπως λέμε και στο Infogris, 70 years are not enough για ένα τέτοιο θεσμό. Θεωρούμε ότι αυτή είναι η εναλλαγή στο στυλ, τον ήχο, την τεχνολογία και όλα αυτά είναι αυτό που εμπνέουν και εκπνέουν αυτή τη μαγεία. Ακριβώς. Και ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου έρθει. Δηλαδή, αυτό με τον νικητή. Όταν βλέπεις έναν νικητή μία χρονιά που είναι κάτι τόσο ξεχωριστό, κάθε χρονιά, καταλαβαίνεις ότι αυτός ο θεσμός είναι πραγματικά τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή. Και εκείνη τη στιγμή τι χρειάζεται ο κόσμος να δει. Μάλιστα. Αγαπημένες συμμετοχές του διαγωνισμού, κάτι που να θυμάσαι πιο έντονα. Θυμάμαι πάρα πολύ έντονα τις Έλληνες στο Παρίσι, το Die for You. Ήταν η πρώτη της συμμετοχή. 2001 με το Σαντίκ. Πραγματικά εκείνη την εποχή ήταν η πρώτη φορά που είπα θέλω κι εγώ να πάω, γιατί μου άρεσε τόσο πολύ Έλενα. Και έβγαζε με τόσο ελληνικό το πρόσωπό της, τα μαλλιά της, το φόρεμα, το άσπρο, φόρμα ήταν ολόκληρο. Το θυμάμαι ακόμα εικονικά. Μ' άρεσε το μπουζούκι δίπλα της. Δηλαδή ήταν όλο ένα μαγευτικό για την Ελλάδα στην νότια. Ήταν το πρώτο δείγμα της ΕΡΤ ότι πάμε για κάτι καλό. Πάμε. Μένει στην ιστορία αυτό. Το σκηνικό με τον Die for You, με την Έλληνα Παπαρίζου, του Ξαντή, για μένα μου είχε καρφωθεί. Γιατί ήταν πραγματικά υπέροχο. Και το τραγούδι υπέροχο, αυτή υπέροχη. Και ήταν και η απαρχή της ελληνικής παρουσίας στο διαγωνισμό στην χρυσή εποχή. Και εγώ ήμουν και παιδάκι έτσι. Δηλαδή πριν από αυτό δεν είχα και πολύ επίγνωση του τι συμβαίνει. Ήμουν πολύ πολύ μικρή. Και φυσικά δεν μπορώ να έχω πριν από την Έλενα ερεθίσματα γιατί ήμουν. Καλά, εντάξει, υπάρχουν και άλλοι καλή ώρα που ακούγανε το Χριστός Ανέστη από τη Δάφνη Μπόκοτα. Πώς, δηλαδή, δεν ξέρω. Σε μια διαδικασία επιλογής, τι είναι αυτό που σε ενθουσιάζει και σε αλφώνει περισσότερο? Παράδειγμα, όπως μια διαδικασία επιλογής, όπως ο εθνικός τελικός. Με ενθουσιάζει να δω αν έχω τα φόντα να μπω και αν με έχουν επιλέξει. Και με ενθουσιάζει και να ακούσω και τι έχουν επιλέξει. Είτε είμαι εγώ είτε δεν είμαι. Δηλαδή, θέλω να δω με ποια κριτήρια έχουν περάσει αυτά που έχουν περάσει, να δω αν μου αρέσουν και εμένα, αν συμβαδίζω με αυτούς που κρίνανε. Αυτό είναι ωραίο. Οπότε θες να έχεις αυτή την επικοινωνία με το γούστο του κοινού. Ακριβώς. Αλλά με αγχώνει ταυτόχρονα γιατί άμα δεν είσαι μέσα σε όλο αυτό είναι σαν να είσαι σε ένα πάρτι που δεν σε έχουν καλέσει. Και περνάνε όλοι ωραία και εσύ. Ή απλά είσαι στη γωνία, ας πούμε, και απλά πολλά περιμένεις. Ναι, δεν θέλεις αυτό το πράγμα. Θες να είσαι στο πάρτι. Εννοείται. Ναι. Έχεις διαλέξει και το ρούχο. Αν φτάσεις τελικά στη σκηνή της Eurovision του 2026 στη Βιέννα, ποιο μήνυμα θα. Στη Βιέννη. Πρέπει να πάμε. Θέλω να πάω. Αν είναι στη Βιέννη, παιδιά, συγγνώμη, σοκολάτες, το είναι δεν γίνεται. Και τα μπρέτσελ και όλα τα. Στείλτε με. Βιέννη, δεν το ξέρω. Δεν το είχα σκεφτεί δηλαδή. Το είχα σκεφτεί, αλλά δεν το έχω πολύ σκεφτεί. Αν λοιπόν επιλεγείς για να πας στη Βιέννη, ποιο μήνυμα θα ήθελες να μεταφέρεις στο ευρωπαϊκό κοινό? Το μήνυμα είναι το εξής. Μπορούν να βρεθούν 15.000 κλειστές πόρτες, αλλά μία χρειάζεσαι για να διαβείς ή για να περάσεις στο στάδιο της ζωής που θέλεις. Δηλαδή, ουσιαστικά δεν χρειάζεται πολλές πόρτες. Μία είναι. Οπότε, όσες φορές και αν ακούσεις το όχι, πρέπει να περιμένεις για το ένα ναι, γιατί εκεί αλλάζει όλη σου στιγμή και όλη σου η ζωή. Άρα, δεν πρέπει να σταματάμε ποτέ. Αυτό είναι το μήνυμα. Αυτό είναι το βασικότερο, το να θέτεις στόχους, να τους. Και να μην αποθαρρύνεσαι. Πολλοί άνθρωποι αποθαρρύνονται. Δυστυχώς είναι το στίγμα των καιρών αυτό. Ο καθηγητής μου έχει πει το εξής. Σκέψου, αν είχες όλα αυτά που θέλεις στη ζωή σου, πόσο βαρετή θα ήταν η ζωή σου την επόμενη μέρα? Ισχύει. Δηλαδή ξυπνάς και έχεις 15 εκατομμύρια, τον άντρα των ονείρων σου, το σπίτι των ονείρων σου, δεν έχεις να προσπαθήσεις για τίποτα άλλο γιατί έχεις πάρει 15 Όσκαρ και η ζωή σου αμέσως κατατάσσεται ως
Και τι άλλο, ας πούμε. Άρα κάθε μέρα πρέπει κάτι να έχεις στο μυαλό σου που να θες να το καταφέρεις για να μπορείς να ξεχνάς και να έχεις ελπίδα ότι θα το Και καταφέρεις. ειδικά όταν είναι σε ένα χώρο όπως είναι ο καλλιτεχνικός, που η ιστορία του έχει δείξει ότι όταν φτάσει κάποιος στο πικ, Υπάρχει μετά και depression. υπάρχει ακριβώς, δηλαδή όπως μεγάλες τραγουδίστριες, μεγάλοι τραγουδιστές, σε όλη την ιστορία που ενώ ήταν στο top και στο peak, τελικά μας αφήσανε. Ναι. Δεν είναι. Το μυστικό είναι το ταξίδι. Αυτό ακριβώς. Το μυστικό είναι το ταξίδι. Θα βάλουμε αυτό και σε που tickets. Και, με αυτό- Και αυτό το ταξίδι λέγεται Eurovision. και εννοείται, η Eurovision εξάλλου δεν πεθαίνει ποτέ. Ναι, ναι. Λοιπόν, με αυτό το μότο θα κλείσουμε, Ωραία. ότι η Eurovision δεν πεθαίνει ποτέ και ότι εμείς συνθέλουμε αυτό το μουσικό ταξίδι. Να φυσικά σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Εγώ σε Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία και θα τα πούμε πολύ σύντομα.